Γεια σας φίλοι, σήμερα θα φτιάξουμε ένα από τα αγαπημένα μου φαγητά. Με αφορμή τις 2 τελευταίες ημέρες που έχει χαλάσει ο καιρός και κάνει κρύο, θεώρησα πως είναι ώρα να φτιάξω μια κοτόσουπα. Ξεκινάω λοιπόν τη συνταγή, καθαρίζοντας τα λαχανικά που θα χρησιμοποιήσω και κόβοντας τα κάποια σε μικρότερα κομμάτια για να βράσουν και να μαλακώσουν πιο γρήγορα. Από λαχανικά χρησιμοποίησα ένα κρεμμύδι, 2 πατάτες, ένα καρότο μεγάλο και μία ντομάτα. Τα υλικά είναι λίγα γιατί σήμερα μαγειρεύω μόνο για μένα, οπότε ήθελα max 2 μερίδες. Όσο καθαρίζω και προσθέτω τα λαχανικά μες στην κατσαρόλα, έχω ανάψει και το μάτι για να ζεσταίνει το νερό. Προφανώς βάζω και μια χούφτα σέλινο γιατί δεν γίνεται κοτόσουπα χωρίς αυτό. Και από πάνω βάζω και το κοτόπουλο, το οποίο σήμερα δεν τσιγάρισα, ενώ ξέρω ότι πολύ το τσιγαρίζετε. Προσθέτω λίγο στυμμένο λεμόνι, αρκετό αλάτι και μπόλικο πιπέρι. Υπάρχουν πολλές συνταγές για την κοτόσουπα και ίσως κάθε σπίτι την κάνει με το δικό του τρόπο, οπότε θα ήθελα να ακούσω και τα δικά σας μυστικά. Για να ενισχύσω τη γεύση βάζω πάπρικα, ελαιόλαδο, μία μικρή κουταλιά από αυτή τη σκόνη λαχανικών της Knorr, μία δάφνη και αυτό ήταν. Όταν αρχίζει να βράζει αφαιρώ τους αφρούς και έπειτα κλείνω το καπάκι. Η συνέχεια στο επόμενο.